Αγίου Λιψάνου, ερωτάζομαι
προσφέρομεν, του Αγίου και Πανεπίμου Αποστόλου Τίτου, την μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, εν πρόσδεκτον πίσαν την λαίσιν ημών δόρισιν, την άδερ των παραπονάτων ημών σκέπτασον ημάς εν τη σκέπη των περίγων, αποδίασον απ' ημών πάντα εχθρών και πολέμιων ειρήνεσον ημών την ζωήν, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου και σώσοντας ψυχάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, το σύντον των ίνων και το έλεον και πλήθυνον αυτά, εν τη πόλη και ράμονη ταύτη, εν τη σύγκριση των προσφερόντων τα δωρακά αυτά και ο κόσμος σου απάντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δωρούς σου αγίασον. Ότι σου ευλογών και εγγυάδαση Πατά Χριστέ ο Θεός ημών, εις αμάξου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζώπιος πνεύματι νυν και αΐν, και εις τους αιώνας